Είναι πολύ σπουδαία βέβαια η Μεταπολίτευση, η οποία δικαίως γιορτάστηκε πέρυσι τα 50 χρόνια της, αλλά δεν, δυστυχώς δεν έγινε μεγάλη συζήτηση για τα προβλήματα, για τα λάθη, για αυτά που μας οδήγησαν στη χρεοκοπία το 2010. Οι σχέσεις πάτρωνα, κομματικού πάτρωνα και πελάτη έχουν διαπαιδαγωγήσει κάποιους αρκετούς πολίτες να είναι πελάτες, να είναι εξαρτημένοι από τον τοπικό κομματάρχη, και αυτό το είδαμε και με το σκάνδαλο του ΠΚΠ. Φαντάζεστε συνταγματική αναθεώρηση με ασυμβίβαστα, με δρακόντια ασυμβίβαστα, με την απλή πρόβλεψη ότι ακόμα και ο Πρωθυπουργός, ο οποίος θα παραβαίνει την απλή νομοθεσία, θα πηγαίνει φυλακή. Έχουμε νεποτισμό, οικογενειοκρατία, τα τζάκια, τις εξαρτήσεις, τους δικούς μας και τους άλλους. Φαίνεται τελικά, και το ζούμε αυτό ειδικά στην επαρχία, ότι όλο αυτό το επιτελικό κράτος δεν έχει πάρει μαθήματα από τα δεινά της ελληνικής κοινωνίας, από τα μνημόνια. Βασική μας επιδίωξη στον Ύπης ήταν πάντα να φιλοξενούμε από κοντά τους καλεσμένους μας, προκειμένου να μαθαίνουμε όσο περισσότερο μπορούμε από αυτούς και για αυτούς. Παρ' όλα αυτά, αυτή τη φορά θα κάνουμε μια εξαίρεση με τον Μινά Σαματά, επίτιμο καθηγητή πολιτικής κοινωνιολογίας στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, με αφορμή το σύγγραμμά του «Το κομματικό κράτος στην Ελλάδα κατά την εποχή της μεταπολίτευσης». Είμαστε εδώ σήμερα και θέλουμε να σας παραθέσουμε τις απόψεις ενός ανθρώπου που τον διαβάσαμε κατά κύριο λόγο, τον είδαμε και τελευταία ιντερνετικά, του κυρίου Μινά Σαματά. Γι' αυτό είμαστε έτσι δίπλα-δίπλα, ναι. Για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε και οι δυο μας μαζί του. Βασικά, καλησπέρα σας. Πριν ξεκινήσω, και αφού πάλι σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το ενδιαφέρον σας και την ευκαιρία που μου δίνετε, να πω ότι έχω αφιπηρετήσει, δηλαδή έχω πάρει σύνταξη εδώ και από το 2019, αλλά είμαι επιτιμή, ας πούμε, καθηγητής, για να καταλάβουν οι ακροατές μας. Είμαι ομότιμος καθηγητής και το κυριότερο, είμαι ενεργός πολίτης. Αυτή την ιδιότητα θέλω να την διατηρώ, με την έννοια ότι θεωρώ απαραίτητο στοιχείο στην εποχή μας να αφουκραζόμαστε, να διαλεγόμαστε, να συζητάμε, να ακούμε και ειδικά να έχουμε επικοινωνία με τη νέα γενιά. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που μιλώ μαζί σας, και να πω δύο λόγια για το βιβλίο, αφού με ρωτάτε. Το βιβλίο δεν είναι μια μονογραφία που σηκώθηκα ένα πρωί και άρχισα να γράφω για αυτό το θέμα. Είναι καρπός, μπορώ να πω, πολλών ετών, από τη διατριβή μου τη διδακτορική, που ασχολήθηκα με τον ελληνικό κρατισμό, με τη δόμηση, την οργάνωση και την λειτουργία του ελληνικού κράτους, από τη βαβαροκρατία, μπορώ να πω, από τη δόμηση του ελληνικού κράτους από το 1830, διότι οι καθηγητές μου εκεί δεν ήξεραν τι γινόταν πριν. Εγώ ήθελα να επικεντρωθώ στο μετεμφιλιοπολεμικό κράτος μετά το 1950. Όμως οι άνθρωποι εκεί, επειδή δεν γνωρίζουν λεπτομέρειες της ελληνικής ιστορίας, με ρώτησαν και τι έγινε πριν. Οπότε άρχισα να τους λέω ότι είχαμε εμφύλιο πόλεμο, είχαμε δικτατορίες, είχαμε διχασμούς, και εν πάση περιπτώσει καταλήξαμε στη δόμηση του ελληνικού κράτους από το 1830, με όλα τα συν και τα πλην αυτής της δόμησης. Και έτσι μελέτησα όλο τον κρατισμό, όλο το φαινόμενο, δηλαδή το κρατικό στην Ελλάδα, και έχω δώσει έμφαση βέβαια στη μεταπολίτευση. Το βιβλίο λοιπόν είναι απότοκος και καρπός εισηγήσεων σε συνέδρια των διοικητικών επιστημόνων, όπου κάθε 2 χρόνια είχα την τιμή και την ευκαιρία να συζητώ με ειδικούς της δημόσιας διοίκησης και του κράτους για τα θέματα από τη δικιά μου τη σκοπιά, την κοινωνιολογική σκοπιά, γιατί εγώ δεν είμαι ειδικός στη δημόσια διοίκηση, εγώ είμαι κοινωνιολόγος και με ενδιαφέρει ευρύτερα η μεγάλη εικόνα, δηλαδή το κράτος και η κοινωνία, οι πολίτες και η πολιτική, η κοινωνία των πολιτών και όλα αυτά τα θέματα. Δεν με ενδιαφέρει στενά το μαύρο κουτί της δημόσιας διοίκησης, αλλά ευρύτερα το κοινωνικό σύστημα. Παρ' όλα αυτά, το βιβλίο σας έχει πολύ πολιτική χρειά μέσα. Δηλαδή, αναφέρεται στο κομματικό κράτος, στα κόμματα. Θέλετε να μας μιλήσετε για ανθρώπους που σας βοήθησαν για να το γράψετε, και κυρίως της πολιτικής επιστήμης, ή κάποιους άλλους? Ναι, καταρχήν να πω ότι το βιβλίο μου, όπως σας είπα, δεν είναι μια ακαδημαϊκή έκδοση που χρειάζομουν για το βιογραφικό μου. Θεωρώ ότι έχω κάνει μια αξιοπρεπή παρουσία στη βιβλιογραφία,
έχω ασχοληθεί όχι μόνο με τα θέματα του κράτους, αλλά και με τα προσωπικά δεδομένα και την παρακολούθηση, το surveillance. Έχω συμμετάσχει σε πολλά συνέδρια, σε ένα δίκτυο Ευρωπαίων και Αμερικανών ειδικών για τα θέματα των προσωπικών δεδομένων και της ιδιωτικότητας και των παρακολουθήσεων. Στην Ελλάδα έχουμε πλούσια ιστορία και εξελίξεις με τα θέματα της παρακολούθησης και τα φακελώματα και όλα αυτά. Εκεί έχω βάλει και εγώ το λιθαράκι μου και θα έλεγα ότι τα θέματα της δημόσιας διοίκησης με παρότρινα να ασχοληθώ συνάδελφοι από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπως ο εκλεκτός συνάδελφος ο κύριος Μακρυδημήτρης, βέβαια ο συνταγματολόγος ο αγαπητός Νίκος Αλιβιζάτος, ο Παναγιώτης ο Καρκασούλης και άλλοι, οι οποίοι διοργάνωναν κάθε 2 χρόνια με τον συντονισμό του Αντώνη Μακρυδημίτη τα συνέδρια των διοικητικών επιστημόνων και το Επιμελητήριο Διοικητικών Επιστημόνων με τον Κώστα Παπαδημητρίου ως πρόεδρο. Μου έδιναν την ευκαιρία να ακούω αλλά και να συζητώ και να καταθέτω τις απόψεις μου, που ήταν ευρύτερες από αυτές τις στενά που αφορούσαν τη δημόσια διοίκηση. Και θα σας εξηγήσω παρακάτω λίγο πολύ τις απόψεις μου. Ξεκινήσουμε από εκείνη την εποχή της λεγόμενης μεταπολίτευσης, δηλαδή μια εποχή που χτίστηκε η Ελλάδα κατά κάποιο τρόπο πολιτικά, με τη δημιουργία ενός νέου συντάγματος και ενός πολιτικού συστήματος που μέχρι και σήμερα τα στοιχεία του έχουμε. Και θέλω να πάμε λίγο στο 1974 και στην κατάρτιση του συντάγματος και στον τρόπο λειτουργίας της δημόσιας διοίκησης από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Υπήρχε μια αρχική προσέγγιση λιγότερο κομματική με περισσότερα αντίβαρα που αργότερα με τον ερχομό του Παπανδρέου το 1981 άλλαξε προς κάτι πιο κομματικό, και αν ναι, ποιος πιστεύετε ότι ήταν ο λόγος? Θα ήθελα να πω καταρχήν ότι δεν μπορούμε να μηδενίσουμε το παρελθόν. Δεν μπορούμε να πούμε ότι το ελληνικό κράτος αρχίζει από τη μεταπολίτευση. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, αν είναι δυνατόν, όλο το μακραίωνο παρελθόν, ειδικά θα έλεγα από τη δόμηση του ελληνικού κράτους, από τη βαβαροκρατία, η οποία εισήγαγε επίσακτους θεσμούς, τον Ναπολεόντιο κώδικα με τον Μάουερ κλπ. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας για τη σύγχρονη Ελλάδα τον εμφύλιο πόλεμο και τι έγινε μετά τον εμφύλιο πόλεμο, δηλαδή μετά το 1949-50, που δομήθηκε ένα αυταρχικό κράτος, ένα αστυνομικό κράτος, που μπορούμε να πούμε ότι συνεχίστηκε μέχρι και το τέλος της δικτατορίας. Με διαλύματα, με φιλελεύθερα διαλύματα στη δεκαετία του 60 κλπ. Η δικτατορία ήταν το απόγειο του αυταρχισμού και η αποτυχία του μετεφιλιοπολεμικού κράτους να εξελιχθεί σε δημοκρατικό κράτος. Οπότε αυτά δεν πρέπει να τα παραλείπουμε. Πρέπει να γνωρίζουμε δηλαδή ότι η παρακαταθήκη του εμφύλιου πολέμου, μπορώ να πω ότι έχει κάποια κατάλοιπα μέχρι και σήμερα. Δηλαδή πολύ, ειδικά η νέα γενιά, δεν γνωρίζει τα αίτια και τις συνέπειες του εμφύλιου πολέμου. Και όταν μιλάμε εμείς με ξένους συναδέλφους και φοιτητές, είναι πολύ βασικό να τους παραπέμπουμε στη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Έτσι δεν είναι? Ακόμα και ο διχασμός που προήλθε από τις πολιτικές του Βενιζέλου, έτσι, ο διχασμός αυτός, η πόλωση, αυτό χαρακτηρίζει την ελληνική πολιτική, μπορώ να πω, μέχρι και σήμερα. Οπότε για να βάλω κάποια πράγματα έτσι από τη δικιά μου τη σκοπιά, η μεταπολίτευση είναι θεμελιώδης, διότι έχουμε το τέλος του αυταρχικού κρατισμού της στρατιωτικής δικτατορίας της 7χρονης και το χτίσιμο, όπως είπαμε, της μεταπολίτευσης με το νέο σύνταγμα του 74-75 και νέους θεσμούς. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι ο Κωνσταντίνος Καραμαλής πράγματι συνέβαλε στον εκδημοκρατισμό, στο να απαλλαγούμε από τη μοναρχία, στο να νομιμοποιηθεί το Κομμουνιστικό Κόμμα, στο να καταβάλει προσπάθεια να γίνει ένας εξευρωπαϊσμός του ελληνικού κράτους για να μπορέσουμε να μπούμε στην ΕΟΚ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έγιναν πράγματα, πρέπει να τα μηδενίζουμε αυτά. Από την άλλη πλευρά, αυτές οι θεσμικές αλλαγές, που θα πω ότι είναι όριμες και έγιναν σχετικά εύκολα, με βελούδινο τρόπο, χωρίς πολλές συγκρούσεις και αντιθέσεις, περάσαμε από τη στρατιωτική δικτατορία σε μια αστική δημοκρατία. Όμως η δημοκρατία αυτή δυστυχώς ήταν, θα έλεγα, ελλειπής και ήταν και ισχνή, διότι έδωσε λαβή στην κομματοκρατία. Και
να πω δύο λόγια. Το Πασόκ του Ανδρέα Παπανδρέου, που πρόσφατα γιορτάσαμε, γιατί να μην το πω αυτό, γιορτάσαμε τον εκδημοκρατισμό του κράτους, με αυτή την πολύ προχωρημένη διακήρυξη της 3ης του Σεπτέμβρη, πολύ προχωρημένη, η οποία πραγματικά έβαζε το θέμα της κοινωνικής και πολιτικής απελευθέρωσης της Ελλάδας και των Ελλήνων από την ξένη εξάρτηση, έτσι, πολύ σοβαρά θέματα. Εάν ο Καραμαλής, ο αείμνηστος, ο Κωνσταντίνος συνέβαλε θεσμικά στη θέσμηση της ελληνικής δημοκρατίας, ο Ανδρέας Παπανδρέου συνέβαλε στον εκδημοκρατισμό αυτού του κράτους. Έδωσε την ευκαιρία σε αποκλεισμένα τμήματα του πληθυσμού να συμμετάσχουν στα δρόμενα που ήταν αποκλεισμένα. Μην ξεχνάμε ότι τα φακελώματα και τα κοινωνικά φρονήματα, με βάση τα οποία συμμετείχε ή αποκλειόταν ο Έλληνας πολίτης από το δημόσιο τομέα, ήταν ενεργά μέχρι και το 82, και κατάλοιπά του ήταν ακόμα και μακρύτερα, μέχρι το κάψιμο των φακέλων εντός ή εκτός εισαγωγικών που έγινε το 89. Οπότε θέλω να πω ότι βέβαια η μεταπολίτευση, η οποία δικαίως γιορτάστηκε πέρυσι τα 50 χρόνια της, αλλά δυστυχώς δεν έγινε μεγάλη συζήτηση για τα προβλήματα, για τα λάθη, για αυτά που μας οδήγησαν στη χρεοκοπία το 2010. Δεν πήραμε μαθήματα, φαίνεται, από τα παθήματα και από τα προβλήματα αυτής της λειψούς εκδημοκρατικοποίησης. Δηλαδή, ο κομματισμός και η γιγάντωσή του που έγινε μετά τη μεταπολίτευση, θεωρείτε ότι ήταν πιο πολύ αντίδραση στον αυταρχισμό τον προηγούμενο, ή ουσιαστικά ήταν μια συνέχιση της εμφυλιακής κατάστασης, ας πούμε, μετά την μεταπολίτευση? Όχι ακριβώς. Απλά να πω ότι, όπως είπα, δεν πρέπει να υπάρχουν τομές και συνέχειες, αλλά δεν πρέπει να μηδενίζουμε το τι έγινε πριν. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι υπήρξε μια σχετική συνέχεια του συντηρητικού κράτους από μετά τον εμφύλιο μέχρι και το τέλος, μέχρι και το 1982. Η κόκκινη γραμμή είναι, ας πούμε, τα κοινωνικά φρονήματα. Το ότι οι περισσότεροι Έλληνες ήταν φακελωμένοι, όλοι οι Έλληνες ήταν φακελωμένοι, οι εθνικόφρονες και μη εθνικόφρονες, τα μοιράσματα, και με βάση τα εθνικά φρονήματα ή την έλλειψη αυτών μπορούσες να διοριστείς στο δημόσιο, μπορούσες να βγάλεις δίπλωμα οδήγησης, μπορούσες να βγάλεις διαβατήριο κλπ. Αυτές οι διακρίσεις, τυπικές και άτυπες, χαρακτηρίζουν όλη αυτή την αυταρχική, πολύ συντηρητική περίοδος που είναι κατάλοιπο του εμφύλιου πολέμου. Μετά λοιπόν μπορώ να πω ότι η έλευση του Πασόκ και ας πούμε, η συμβολή του Ανδρέα Παπανδρέου είναι αυτός ο εκδημοκρατισμός, το άνοιγμα, και το ότι πραγματικά για πρώτη φορά οι Έλληνες πολίτες νιώθουν ότι μπορούν να συμμετέχουν. Αυτός ο εκδημοκρατισμός, το άνοιγμα του δημόσιου στα λαϊκά στρώματα, έτσι. Αυτό είχε και παρενέργειες. Η δομή του κόμματος, που ήταν πολύ επιτυχής, με λαϊκές επιτροπές σε κάθε γωνιά της χώρας, η δυνατότητα δηλαδή το κόμμα αυτό να αποκτήσει πλοκάμια σε όλη την επικράτεια και οι από κάτω να έχουν συμμετοχή, ήταν θετικό, αλλά είχαμε και παρενέργειες. Είχαμε παρενέργειες με τις πελατειακές σχέσεις, οι οποίες ήταν διαφορετικές στην προηγούμενη περίοδο. Δηλαδή, στη συντηρητική περίοδο το αυταρχικό πελατειακό σύστημα απέκλειε τους μη εθνικόφρονες. Έτσι δεν είναι? Μετά όμως την έλευση του Πασόκ έχουμε το άνοιγμα. Και αυτό το άνοιγμα ήταν θετικό μέχρι το σημείο εκείνο που δημιουργήσε παρενέργειες με την κομματοκρατία. Έτσι. Δηλαδή η ανασφάλεια του Πασόκ, ότι έπρεπε να ελέγξει το κράτος της δεξιάς, ότι πρέπει να κόψει τους σημάντες της εξάρτησης με τον ξένο παράγοντα, όλα αυτά τα μεγάλα λόγια που είχαν μια βάση το 82. Εσείς ήσασταν νέα παιδιά, είχατε γεννηθεί μετά, αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ακριβώς όλη αυτή την περίοδο και όλες αυτές τις συνθήκες που δημιούργησαν αυτή την νοοτροπία, ότι έχουμε ένα εχθρικό κράτος, ένα κράτος
που είναι αυταρχικό, ένα κράτος το οποίο πραγματικά αντίκειται στα λαϊκά συμφέροντα. Τώρα, στην περίοδο αυτή της μεταπολίτευσης, η χώρα πορευόταν παράλληλα με μια Ευρωπαϊκή Συνομοσπονδία χωρών. Έτσι. Επίσης, από νωρίς εντασσόμενη και από τις πρώτες χώρες μάλιστα που μπήκαν στην Ένωση. Παρόλο που υπήρχε αυτή η συμπόρευση, με χώρες δηλαδή πολύ πιο σύγχρονες και πολύ πιο μπροστά σε θέματα δημόσιας διοίκησης, αυτός ο εξυγχρονισμός της σε τεχνοκρατικό επίπεδο διοίκησης έμεινε πάρα πολύ πίσω. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτό? Ναι. Πολύ καλή ερώτηση. Από κάθε κυβέρνηση μετά τη μεταπολίτευση διακηρύσει τον εξυγχρονισμό της δημόσιας διοίκησης, τον εξυγχρονισμό του κράτους. Το αίτημα αυτό είναι μέχρι και σήμερα. Και σήμερα που μιλάμε θα ακούσουμε πάλι λόγια για τον εξυγχρονισμό, για την ας πούμε καινοτομία κλπ. Στο δημόσιο και όχι μόνο. Το πρόβλημα είναι το εξής. Το σύστημα αυτό, το πολιτικο-διοικητικό σύστημα είναι έτσι δομημένο, το οποίο να εξυπηρετεί κατά βάση τα κόμματα εξουσίας. Τα κόμματα εξουσίας, άσχετα με το τι επαγγέλλεται η ηγεσία τους κάθε φορά, έχουν μια φοβερή ανασφάλεια. Αυτό που τους ενδιαφέρει είναι η επανεκλογή. Αυτό που τους ενδιαφέρει είναι η εξυπηρέτηση των συμφερόντων που εκπροσωπούν, οικονομικά, πολιτικά, εκκλησιαστικά, πολιτιστικά και άλλα συμφέροντα, έτσι, ώστε να εξασφαλίζουν την επανεκλογή τους. Άρα, κάθε εξυγχρονιστική απόπειρα που μπορεί να βλάψει ή να απειλήσει την επανεκλογή ή να υπονομεύσει αν θέλετε πώς να το πούμε, την λειτουργία του κομματικού κράτους που εξυπηρετεί τα συμφέροντά τους, αυτό είναι απειλή. Γι' αυτό και ο εξυγχρονισμός έχει τα όρια του. Όλα έχουν γίνει προσπάθειες και κάποιες επιτυχημένες, κάποιες λιγότερο επιτυχημένες. Αν πάρουμε τον εξυγχρονισμό που έγινε παράδειγμα με το ΑΣΕΠ, με τον νόμο Πεπονί. Με τον νόμο Πεπονί. Έτσι, είναι ενδεικτικό ότι αυτός ο νόμος που σταμάτησε τις αθρώες πελατειακές προσλήψεις συγκρούστηκε με το βαθύ Πασόκ. Συγκρούστηκε με την παραδοσιακή πελατειακή νοοτροπία του κόμματος, το οποίο έβλεπε ότι θα χάσει την επιρροή του στα λαϊκά στρώματα. Γιατί το κράτος εργοδότης έπαιζε μέχρι και τα μνημόνια ένα βασικό ρόλο ανταπόκριση στις λαϊκές ανάγκες για αποκατάσταση. Έχουμε μια ισχυρή οικονομία που δεν μπορεί να απορροφήσει παραγωγικά ειδικά τους νέους που βγαίνουν στην αγορά εργασίας. Έχουμε μια ισχυρή οικονομία, μια κρατικοδίαιτη οικονομία. Ακόμα και οι εφοπλιστές, οι βιομηχανοί, όλοι αυτοί δεν μπορούν να καρποφορήσουν, δεν μπορούν να αυγατήσουν τα κέρδη τους χωρίς την κυβερνητική αρρωγή. Και το κράτος εργοδότης έπαιζε ένα βασικό ρόλο κυρίως για τους αποφύτους των πανεπιστημίων. Όλες τις σχολές, ακόμα και οι γιατροί, το Θετικό Επιστημόνιο του Πολυτεχνείου, όλοι αυτές οι σχολές παρήγαγαν κατά βάση ανέργους οι οποίοι κοίταζαν αποκατάσταση, με αυτή τη λέξη υπογραμμισμένη, στο δημόσιο. Οπότε αυτός ο ρόλος του κράτους ως εργοδότη περιορίστηκε με το ΑΣΕΠ, αλλά υπήρξαν πάρα πολλές, όπως λέμε, ρηγματώσεις, υπονομεύσεις, εξαιρέσεις. Αν δείτε τις εξαιρέσεις στο νόμο του Πεπονί, ώστε να μην διορίζονται με το ΑΣΕΠ, το οποίο δεν ενισχύθηκε και έγινε δυσλειτουργικό με βάση το ότι δεν συνέφερε τα κόμματα εξουσίας να λειτουργεί αξιοκρατικά το ΑΣΕΠ, θα δούμε ακριβώς αυτό που λέω, ότι ο εξυγχρονισμός, ο πλήρης εξυγχρονισμός είναι σε αντίθεση με τα κομματικά συμφέροντα, γι' αυτό και είναι περιορισμένος. Ωραία, αλλά τελικά, στην ουσία, όλη αυτή η ανεξιοκρατία και όλο αυτό το πελατειακό κράτος, τι συνέπειες έχει τελικά? Ναι, έχει φοβερές συνέπειες. Πέρασε και στο DNA μας κατά κάποιο τρόπο όλο αυτό. Ναι, με το DNA δεν θέλω και που δεν το πιστεύω, ακριβώς δεν είναι βιολογικό, δεν γεννιόμαστε φαύλοι, δεν γεννιόμαστε πελάτες του κράτους, δεν γεννιόμαστε κομματάνθρωποι. Αυτό το απορρίπτω και διαρροπάλου. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό το πράγμα και το βλέπω και στα νέα παιδιά και το βλέπω και στη διασπορά και το βλέπω στις νέες δυνάμεις που υπάρχουν στην κοινωνία μας. Υπάρχουν κύτταρα
καινοτομίας, υπάρχουν ζωντανά κύτταρα και ακόμα και οι άνθρωποι που γεμίζουν τις πλατείες και διαμαρτύρονται για την ατιμωρησία, που φωνάζουν για δικαιοσύνη και που το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας είναι το έλλειμμα δικαιοσύνης και η διαφθορά, δείχνει ότι δεν είμαστε εντελώς αρρωστημένη κοινωνία. Να πω κάτι, το κομματικό κράτος, δηλαδή οι σχέσεις πάτρωνα, κομματικού πάτρωνα και πελάτη έχουν διαπαιδαγωγήσει κάποιους αρκετούς πολίτες να είναι πελάτες, να είναι εξαρτημένοι από τον τοπικό κομματάρχη, και αυτό το είδαμε και με το σκάνδαλο του ΟΠΚΠ, όπου όταν εγώ έλεγα στην Αθήνα ότι οι συνάδελφοι δεν είναι μόνο το κράτος των Αθηνών, αλλά στην επαρχία που ζούμε και βιώνουμε υπάρχουν τα πελατειακά κομματικά δίκτυα τα οποία έχουν εξυγχρονιστεί και τώρα δεν επιδιώκουν, δεν αναπαράγονται με διορισμούς στο δημόσιο, αλλά με το φαγοπότη των ευρωπαϊκών πόρων και με τις ευκαιρίες που δίνει ας πούμε το κράτος σε προγράμματα κλπ. Με κοίταζαν με επιφύλαξη, γιατί τότε υπήρχε η ιδεολογία του επιτελικού κράτους, το οποίο έχει παραμερίσει το κομματικό κράτος. Εγώ προσπαθούσα να το πω αυτό, ότι το επιτελικό κράτος, για το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε και μετά, είναι η κορυφή του παγόβουνου του κομματικού κράτους. Χωρίς το κομματικό κράτος δεν εκλέγεται η κάθε κυβέρνηση. Δεν εκλέγεται με τεχνοκράτες και με το επιτελείο στο Μαξίμου. Εκλέγεται με τους κομματάνθρωπους στην επαρχία, με τα κομματικά δίκτυα. Με αυτά τα δίκτυα η Κρήτη βάφτηκε γαλάζια, που ήταν παραδοσιακά πράσινη κομματικά με το Πασόκ, και αυτό που το ζούμε και το βιώνουμε, εγώ ντρέπομαι ως κριτικός, αν και έχω παγκοσμιοτοπική συνείδηση, ντρέπομαι για αυτά τα οποία αποκαλύπτονται, δηλαδή μεγάλος πελατειακός διαφθαρμένος ας πούμε ιστός και μεγάλο πρόβλημα στη διαφθορά που σκάνε συνεχώς αυτά τα σκάνδαλα και που αμαυρώνουν αυτό που λέμε τη Λεβεντογένα Κρήτη, η οποία έχει μια σκιά που πρέπει να μας προβληματίζει και να μας κάνει να προσπαθούμε από τα κάτω όσο μπορούμε να περιθωριοποιήσουμε αυτά τα φαινόμενα. Πιο πολύ για τις συνέπειες όμως τις γενικότερες της αναξιοκρατίας και του κομματισμού. Ναι. Το πρώτο είναι ότι το κομματικό κράτος έχει διαπαιδαγωγήσει τους πολίτες ως πελάτες και εκεί απευθύνεται. Το άλλο είναι ότι έχει θεσμοθετήσει την ατιμωρησία και από το Σύνταγμα, με συγκεκριμένα άρθρα του Συντάγματος, τα οποία πρέπει να καταργηθούν. Έχουμε το άσυλο των πολιτικών, δεν έχουμε ισοπολιτεία με τους καθημερινούς πολίτες, έχουμε το απαράδεκτο φαινόμενο οι πολιτικοί να δικάζουν τους πολιτικούς, έχουμε το καπέλωμα, δεν έχουμε την διάκριση των εξουσιών, αλλά ακόμα και η εκτελεστική εξουσία είναι πρωθυπουργό κυριευμένη. Έχουμε το απαράδεκτο φαινόμενο του διορισμού της δικαστικής εξουσίας και βέβαια μια Βουλή η οποία είναι θέατρο σκιών. Δηλαδή θεσμικά το σύστημα έχει, αν θέλετε, παραποιηθεί και γι' αυτό αυτός ο κομματισμός ευθύνεται για τα μεγάλα δεινά και ειδικά για το θέμα της ατιμωρησίας και το έλλειμμα της δικαιοσύνης, που προκαλεί απογοήτευση, που προκαλεί απάθεια, που προκαλεί και διοχετεύει τους ανθρώπους στην ακροδεξιά. Πολύ ωραία. Τώρα, μιας και μιλήσετε για σύνταγμα, υπήρξαν συνταγματικές αναθεωρήσεις που θα μπορούσαν να λύσουν κάποια τέτοιου είδους προβλήματα. Όπως για παράδειγμα, ο διορισμοί της ανώτατης δικαιοσύνης. Σήμερα τα κόμματα διορίζουν το ΣΤΕ, τους μέχρι της διοικήσεις των νοσοκομείων, επεμβαίνουν πάρα πολύ σε πολλές ανεξάρτητες αρχές. Δηλαδή, οι ηγεσίες πολλών ανεξάρτητων αρχών διορίζονται από τα ίδια τα κόμματα. Η ανώτατη δικαιοσύνη, όπως είπατε και εσείς και αναφέρετε πριν. Υπήρξαν προσπάθειες συνταγματικής αναθεώρησης και υπήρξαν καταρτισμένοι συνταγματολόγοι, οι οποίοι αυτά τα χρόνια ήταν και σε θέσεις υπουργικές, ήταν μέσα στα κόμματα. Για ποιο λόγο πιστεύετε ότι δεν έγινε καμία προσπάθεια να λυθεί? Τίποτα ουσιαστικό. Ναι, δηλαδή μας κάνει εντύπωση πολύ σαν νέους ανθρώπους πως όλα αυτά τα χρόνια, ενώ βλέπαμε το πρόβλημα αυτό, κανένας δεν μπήκε στη διαδικασία να πει ότι θα το λύσει συνταγματικά με μια αναθεώρηση, να τα βάλουμε κάτω δηλαδή, και να πούμε ότι κάποια στιγμή πρέπει ο πρόεδρος του Αργού Πάγου να ορίζεται από μια
επιτροπή μέσα μέσα στον Άριο Πάγο και άλλου είδους πράγματα. Ανεξαρτησία. Ναι, ανεξαρτησία των αρχών. Για ποιο λόγο πιστεύετε ότι δεν έγινε αυτό? Να πω κάτι. Πιστεύουμε στην Ελλάδα και έχει περάσει και στον κόσμο ότι τα προβλήματά μας λύνονται με νόμους. Λύνονται με τη συνταγματική αναθεώρηση. Μάλιστα, επειδή επίκειται νέα συνταγματική αναθεώρηση, έχουμε μεγάλες προσδοκίες από αυτήν. Λοιπόν, τους νόμους τους χειραγωγούν και έχουν παράθυρα και με τις ντροπολογίες με τις μεσονύχτιες παρεμβάσεις και τα παράθυρα που δημιουργούν σε όλους τους νόμους τα κόμματα εξουσίας. Τα προβλήματα δεν γίνονται με νομοθεσία, με τη φάμπρικα νέας συνεχούς νομοθεσίας. Τα προβλήματα γίνονται με παρεμβάσεις ουσιαστικές, με τη συμμετοχή της κοινωνίας, με την ακοή της κοινωνίας, με πολιτικούς οι οποίοι δεν θα κοιτάζουν το πολιτικό κόστος. Αυτό το λέω γιατί έγιναν παρεμβάσεις, έγιναν συνταγματικές αναθεωρήσεις και δεν είμαι ειδικός στη συνταγματική αναθεώρηση. Τι έγινε? Η συνταγματική αναθεώρηση που έγινε με το ΠΑΣΟΚ μείωσε τις εξουσίες του Προέδρου της Δημοκρατίας για να μειωθούν οι εξουσίες του Κωνσταντίνου Καραμανλή και να έχει περισσότερες δυνατότητες η εκτελεστική εξουσία με το ΠΑΣΟΚ. Από εκεί και πέρα όλες οι αναθεωρήσεις του συντάγματος δεν ήταν δραστικές. Ήτανε, θα λέγαμε, μπαλώματα, ήτανε συγκυριακές, ήτανε εξισορροπητικές. Φαντάζεστε συνταγματική αναθεώρηση με ασυμβίβαστα, με δρακόντια ασυμβίβαστα, με την απλή πρόβλεψη ότι ακόμα και ο Πρωθυπουργός, ο οποίος θα παραβαίνει την απλή νομοθεσία, θα πηγαίνει φυλακή. Γιατί δηλαδή μόνο στη Γαλλία, που κι αυτή έχει μεγάλα προβλήματα και τα ζούμε τώρα, γιατί στην Αγγλία ο Σαρκοζή έχει βραχιολάκι στο πόδι, γιατί ο Σιράκ πήγε στο δικαστήριο, γιατί και στην Ιταλία με τα τόσα προβλήματα έχουν δικαστεί πρωθυπουργοί. Στην Ελλάδα η πρωθυπουργοκεντρική εξουσία κατασκευάζει το απειρόβλητο του πρωθυπουργού και ειδικά στις μέρες μας. Λοιπόν, θέλω να πω ότι οι συνταγματικές αναθεωρήσεις πήγαν να διορθώσουν πράγματα, αλλά δεν διόρθωσαν τα βασικά. Δηλαδή την ατιμωρησία των πολιτικών, τα ασυμβίβαστα και το θέμα του διαχωρισμού των εξουσιών. Αυτό το άφησαν άδεικτο, που σημαίνει ότι το σύστημα και η αναπαραγωγή του, και στις αναθεωρήσεις μην νομίζετε ότι τις έκαναν μόνο άνθρωποι από το συντηρητικό χώρο, το Πασόκα και ο Βενιζέλος ο νεότερος έχει παίξει σημαντικό ρόλο στις αναθεωρήσεις. Δηλαδή θέλω να πω, οι αναθεωρήσεις δεν ήταν αυτές που θα μπορούσαν να ήταν, διότι θα έφυγαν τα κόμματα εξουσίας. Κύριε Σταματά, ανθρώπους σαν εσάς, που δεν είστε, ας πούμε, της δημόσιας δίκης όπως είπατε, αλλά είστε της πολιτικής κοινωνιολογίας, κοινωνιολόγους, ανθρώπους των πολιτικών επιστημών, τους προσέγγισαν Ίσως θα έπρεπε να οι κυβερνήσεις, ναι, για αυτές τις αναθεωρήσεις, ενώπιον των αναθεωρήσεων, να τους συμβουλευτούν. Προσωπικά εσάς. Άνθρωποι εκτός Αγαπητοί μου, να σας πω κάτι. Εγώ υποστηρίζω τη σχολή του Γκράμψη, ο οποίος μας έχει διδάξει πολύ βασικά πράγματα. Μας έχει πει μερικά πράγματα τα οποία εγώ δεν θέλω να αποδιδάσκω, θέλω να τα μεταδώσω στους φοιτητές μας. Καταρχήν, το κράτος δεν είναι ένα κλειστό κουτί, ένας στενός κρατικός μηχανισμός. Το κράτος είναι η ευρύτερη πολιτική κοινωνία. Περιλαμβάνει δηλαδή και τον κρατικό μηχανισμό και ευρύτερα έξω από αυτόν όλη εκείνη την κοινωνία η οποία αλληλοσυνδέεται με το κράτος, με τον κρατικό μηχανισμό, που μπαίνει και βγαίνει. Δηλαδή το κράτος είναι ένα πεδίο συγκρούσεων που αντανακλούν το τι γίνεται και στην κοινωνία. Δεν είναι ξεχωριστό από την κοινωνία και ανατροφοδοτεί την κοινωνία. Να μην τη θεωρητικολογήσω. Η κοινωνία των πολιτών, δηλαδή οι θεσμοί που θα έπρεπε να είναι ανεξάρτητοι από την κρατική εξουσία, είναι ένα καλό αντίβαρο. Βασικός παράγοντας σύμφωνα με τον Γκράμψη είναι οι δημόσιοι διανοούμενοι, η intelligentsia. Οι δημόσιοι διανοούμενοι δεν πρέπει να είναι στυλοβάτες. Συνήθως είναι στυλοβάτες του συστήματος. Είναι οργανικοί διανοούμενοι, λέει ο Γκράμψη. Και λέει προσοχή. Προσέχετε τι σας λένε, ποιοι σας τα λένε και γιατί σας τα λένε. Εδώ έχει να κάνει και με το ρόλο των media και του δημόσιου διαλόγου, το οποίο το ζήσαμε στην μεταπολιτευτική Ελλάδα και το ζήσαμε και μετά τα μνημόνια κλπ. Δηλαδή, προσοχή,
αυτό που επιδιώκει το πολιτικό-διοικητικό σύστημα είναι να έχει καλά φερέφωνα. Να προπαγανδίζουν και να κατασκευάζουν την ηγεμονία. Τι είναι η ηγεμονία κατά τον Γκράμψη? Η πειθό και η αποδοχή των κυβερνητικών πολιτικών εκούσια και με ευχαρίστηση. Μια εθελοδουλία δηλαδή. Μια πίστη στον αρχηγό. Και γι' αυτό ο Γκράμψη έχει μια ολόκληρη στρατηγική της αντι-ηγεμονίας. Πώς δηλαδή τα λαϊκά στρώματα θα απελευθερωθούν από τα ηγεμονικά δεσμά και θα δημιουργήσουν αντι-ηγεμονία. Θα δημιουργήσουν τους δικούς τους διανοούμενους και θα μπορέσουν πραγματικά να διεισδύσουν και να καταφέρουν την ανατροπή της κυρίαρχης ηγεμονίας. Αυτά σας τα λέω γιατί πραγματικά στο δημόσιο διάλογο οι δημόσιοι διανοούμενοι, τα μίντια, βασικά στην Ελλάδα έχουμε μια μονοφωνία. Το ζήσαμε αυτό και τα συστημικά μίντια, άσχετα αν έχουν χρηματοδοτηθεί γενναία από την κυβέρνηση την τελευταία και όχι μόνο. Το ζητούμενο στην Ελλάδα είναι η σωστή πληροφόρηση. Όπως στη Χούντα που έζησα εγώ και ανοίγαμε το BBC για να μάθουμε τι γινόταν στη γειτονιά μας, τώρα είναι πολύ δύσκολο να έχεις πλήρη πληροφόρηση, αντικειμενική πληροφόρηση. Τι γίνεται ακριβώς με τα κονδύλια, με τις επιχορηγήσεις, τι γίνεται ακριβώς. Δηλαδή λείπει η διαφάνεια, λείπει ο διάλογος, λείπει η λογοδοσία ή λείπει αν θέλετε και η ανακλητότητα. Όλα αυτά που σας λέω τώρα είναι τα στοιχεία της ολοκληρωμένης δημοκρατίας. Στην Ελλάδα έχουμε μόνο μια εκλογιμότητα. Στην εκλογιμότητα η οποία καταλαβαίνετε έχουμε μεγάλη αποχή, μεγάλη απογοήτευση. Όμως δεν έχουμε το δημοκρατικό διάλογο όλων. Έχουμε οικογενειοκρατία. Άρα πολύ δύσκολα εσείς και κάποιοι άλλοι που σας θεωρώ υγιή τμήματα της κοινωνίας θα μπορέσετε να μπείτε στην πολιτική να την πολιάσετε. Έχουμε νεποτισμό, οικογενειοκρατία, τα τζάκια, τις εξαρτήσεις, τους δικούς μας και τους άλλους. Από εκεί και πέρα πρέπει να υπάρχει διαφάνεια, λογοδοσία και ανακλητότητα με κυρώσεις. Δηλαδή όχι να περιμένουμε τις επόμενες εκλογές για να τιμωρήσουμε, να μην εκλέξουμε τους φαύλους, αλλά να υπάρχει λειτουργία της δικαιοσύνης με δρακόντιες κυρώσεις, ώστε κανείς να μην νομίζει ότι είναι στο απειρόβλητο. Ουδής, από το πρώτο πολίτη μέχρι τον τελευταίο στην ιεραρχία. Πολύ ωραία. Όλη αυτή η αδιαφάνεια και όλα αυτά που συζήτησατε πριν μας οδήγησαν στη χειροκοπία και στα μνημόνια. Ωραία. Υπήρξε τα μνημονιακά χρόνια μια προσπάθεια για πιο τεχνοκρατικές λύσεις, κατά κάποιο τρόπο τέλος πάντων, και αυτό το δίπολο που υπήρχε με αυτά τα δύο κόμματα κάπως έπεσε. Πιστεύετε πως οι μη αυτοδύναμες κυβερνήσεις που ήρθαν μέσα στα μνημόνια και ίσως και αργότερα μπορεί να τις ξαναδούμε, είναι μια αρχή ώστε αυτή η νομενκλατούρα που λέτε και στο βιβλίο σας, η δικομματική, μπορεί κάποια στιγμή να σπάσει και είμαστε σε μια μεταπολιτευτική φάση που θα μπορούσαμε να δούμε στον ορίζοντα μια λύση σε αυτό το πρόβλημα? Ναι, πολύ, πολύ εύστοχη η ερώτηση και έχει πολλές πτυχές. Να πω δύο λόγια για το λεγόμενο μνημονιακό εξυγχρονισμό. Τα μνημόνια ήταν αναγκαστικές συμβάσεις της Τρόικα, των δανειστών δηλαδή, και ο βασικός τους στόχος δεν ήταν να εξυγχρονίσουν, δεν ήταν να θεραπεύσουν τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Διότι βασική απόδειξη είναι ότι στηρίχθηκαν να εφαρμοστούν τα μνημόνια από τις δυνάμεις οι οποίες συνέβαλαν στη χρεοκοπία. Δηλαδή, αντί τα μνημόνια, αντί η Τρόικα να βάλει στην πάντα τους υπέτειους της χρεοκοπίας, βασίστηκε σε αυτούς. Και τους ανέθεσε σε αυτούς να εφαρμόσουν τις μνημονιακές δεσμεύσεις και ως εκ τούτου τα κόμματα που ήταν πελατειακά, που ήταν με την οτροπία ότι ελέγχουν το κράτος με διορισμούς, με ρουσφέτια, βρέθηκαν σε δύσκολη θέση. Αλλά προσέξτε, πάλι έγινε προσπάθεια και έχω ένα ολόκληρο κεφάλαιο στο βιβλίο μου. Παράδειγμα, η τριμερής κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας υπό τον Πρωθυπουργό τον κύριο Σαμαρά, τον Ευάγγελο Βενιζέλο και τον Κουβέλη, αυτή η κυβέρνηση που θα έπρεπε να βάλει πρώτιστα το εθνικό συμφέρον
να προστατεύσει την κοινωνία από τις δρακόντιες ρυθμίσεις των μνημονίων. Το κύριο που την ενδιέφερε ήταν να κατανέμουν τις δημόσιες θέσεις με το περιβόητο σύστημα 4 3-2-1, στη Νέα 4. Δημοκρατία, 2 στο Πασόκ και 1 στη Δημάρ, και να καταλάβουν, αν θέλετε, τα πόστα, ώστε να μπορούν να κάνουν πάλι παιχνίδι. Δηλαδή, ο μνημονιακός εξυγχρονισμός στόχευε στην αποπληρωμή του χρέους. Δεν τους ενδιέφερε τους Τροικανούς να πραγματικά δηλαδή να εξυγχρονίσουν το σύστημα. Και από την άλλη πλευρά και οι κυβερνήσεις όπως του κυρίου Παπαδήμου και λοιπά, πάλι βασίστηκαν στις παραδοσιακές κομματικές δυνάμεις και στη νομοκλατούρα, τη δικομματική νομοκλατούρα. Δηλαδή από εκεί πήρε στελέχη. Αυτή η νομοκλατούρα με φωτεινές εξαιρέσεις, με φωτεινές έντιμες εξαιρέσεις, έτσι, δεν θέλω να αναφερθώ, αλλά υπάρχουν και αυτές, στην πλειοψηφία τους ήταν άνθρωποι που δεν έβαζαν πρώτιστα το δημόσιο συμφέρον, αλλά το κομματικό και το προσωπικό συμφέρον. Υπάρχει κακοδιαχείριση σε όλους τους τομείς, από τις δημόσιες δαπάνες για την άμυνα, τις δημόσιες δαπάνες των ταμείων. Φάγανε πολλά χρήματα και ελάχιστοι μπήκαν στη φυλακή. 4 άτομα μπήκαν στη φυλακή. Έτσι. Έχουμε λοιπόν ένα μεγάλο πρόβλημα κακοδιοίκησης, κακοδιαχείρισης και διαφθοράς, τα οποία όχι μόνο δεν τα θεράπευσε η Τρόικα και τα μνημόνια, αλλά μπορώ να πω ότι μετάθεσαν το πρόβλημα. Αντί να έχουμε πια μαζικούς διορισμούς, έχουμε άλλου είδους ρουσφέτια, άλλου είδους διαχείριση. Και εδώ μπορούμε να πούμε ότι ακόμα και η περίοδος του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ήταν άπειρος και αδέξιος σε σχέση με τους επιτίδιους συντηρητικούς, βρήκε τείχο, διότι προσέκρουσε σε αυτό που λέμε στους αρμούς της εξουσίας, δεν μπόρεσε να κάνει σπουδαία πράγματα όσον αφορά τον εξυγχρονισμό του κράτους. Και όλες οι ελπίδες πήγαν στην τελευταία διακυβέρνηση του εξυγχρονιστή σημερινού πρωθυπουργού, όπου πολλοί άνθρωποι και από το κέντρο και από την λεγόμενη ανανεωτική αριστερά έβαλαν όλες τις ελπίδες τους στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Όμως φαίνεται τελικά, και το ζούμε αυτό ειδικά στην επαρχία, ότι όλο αυτό το επιτελικό κράτος δεν έχει πάρει μαθήματα από τα δεινά της ελληνικής κοινωνίας, από τα μνημόνια. Η μόνη φροντίδα ήταν να κατασκευάσουν τον ηγεμόνα, τον πρωθυπουργό, ο οποίος λύνει όλα τα προβλήματα, από το κινητό των μαθητών μέχρι τα γεωστρατηγικά, για τα πάντα ο αρχηγός, τον οποίο αναφέρουν όλοι υποχρεωτικά σε κάθε δημόσια εμφάνισή τους, έτσι. Ο ηγεμόνας πρωθυπουργός με ένα υπερσυγκεντρωτικό σύστημα, αδιαφανές, συγκεντρωτικό στα γραφεία του Μαξίμου, το οποίο βαρύνεται βαρύτατα για σοβαρά σκάνδαλα δημοκρατίας, όπως είναι οι υποκλοπές, στις οποίες απέδειξε ότι δεν έχει εμπιστοσύνη ούτε στους στενούς συνεργάτες του, ούτε στους στενούς συνεργάτες, στις αρχές του, τις στρατιωτικές αρχές, στους υπουργούς του κλπ. Έτσι. Φοβερό θέμα αυτό, το οποίο το έχω σπουδάσει, διότι έχω πραγματικά, και μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο, το θέμα της πολιτικής παρακολούθησης στην Ελλάδα, που ξεκινάει από το ιδιώνυμο του Βενιζέλου, από το αντικομμουνιστικό ιδιώνυμο του Βενιζέλου, που άρχισαν να φακελώνονται οι άνθρωποι με βάση τα χρήματά τους, και είχαμε σειρά υποκλοπών, παρακολουθήσεων κλπ. Το σκάνδαλο των τεμπών και το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ, ιδιαίτερα το τελευταίο του ΟΠΕΚΕΠΕ, το οποίο δεν έχω προλάβει, δεν πρόλαβα, γιατί το βιβλίο μου βγήκε το 24, το 25, αρχές του 25, αλλά δεν πρόλαβα να το συμπεριλάβω. Αποδεικνύει ότι το επιτελικό κράτος ήταν, όπως είπα, η κορυφή του παγόβουνου, όπου όλο αυτό το οικοδόμημα στηρίζεται στον πελατειασμό και στην κομματική πατρονία, ιδιαίτερα στην επαρχία. Είναι καιρός να μιλήσουμε για διακρίσεις εξουσιών. Δηλαδή, βλέπουμε χώρες άλλες πιο προηγμένες για την διάκριση των εξουσιών της εκτελεστικής με της νομοθετικής εξουσίας, με ίσως και περισσότερες κάλπες σε άλλες χώρες. Και στη Γαλλία υπάρχει αυτό, και στην Αμερική υπάρχει ένα σύστημα που διαχωρίζει αυτές τις δύο εξουσίες. Ναι. Είναι μια λύση, μια μικρή λύση,
Ναι. για το κομματικό κράτος αυτήν, με κάποιον τρόπο, ίσως είναι πολύ δύσκολο και είναι επώδυνο, αλλά μήπως είναι μια λύση, γιατί όταν διορίζουμε, για παράδειγμα, τα κόμματα, τον διευθυντή του ΠΚΠ, που μπορεί να είναι ένας πρώην υποψήφιος ευρωβουλευτής, για παράδειγμα, τότε παρεμβαίνουμε σε κομμάτια του κρατικού μηχανισμού ως κόμματα. Υπάρχει αυτή η κουβέντα στον πολιτικό διάλογο και πώς θα Σίγουρα μπορούμε. υπάρχει. Σίγουρα υπάρχει και υπάρχει, το έχω και στο τελευταίο μου κεφάλαιο στο βιβλίο μου, για τα λεγόμενα, το ζήτημα για τα αντίβαρα. Βέβαια, θέλω να πω, επειδή έχω ζήσει 11 χρόνια στις ΗΠΑ, εκεί βασικό θέμα είναι η τζεφερσόνια δημοκρατία, τα checks and balances. Δηλαδή ότι ο πρόεδρος δεν μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, ότι τον ελέγχει το Κογκρέσο, τον ελέγχει, ας πούμε, η Βουλή των Αντιπροσώπων και όλα αυτά. Με τον Τραμπ βλέπουμε ότι τα θεμέλια της Τζεφερσόνιας δημοκρατίας υπονομεύονται. Ότι έχει παρέμβει αντισυνταγματικά σε πάρα πολλούς τομείς. Οπότε είναι πολύ βασικό αυτό το αίτημα και στη χώρα μας, γιατί ο τραμπισμός είναι ας πούμε, μια τάση που τη μιμούνται οι νέες δυνάμεις και στην Ευρώπη. Δηλαδή και προσπαθούν και στα θέματα της μετανάστευσης και στα θέματα της εκπαίδευσης και στα θέματα της οικονομίας να μας πούνε να η λύση. Να η λύση. Το αλυσοπρίωνο που θα μειώσει το κράτος, που θα μειώσει το δημόσιο, το κράτος πρόνοιας και θα επιφέρει, ας πούμε, μια χρηστή διοίκηση. Θέλω να πω, χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Γιατί όταν μιλάμε για αντίβαρα, εκτός από τις συνταγματικές διατάξεις που παραβιάζονται, το Συμβούλιο της Επικρατείας, το οποίο δυστυχώς δεν έχει ανταποκριθεί στις προσδοκίες, και η ανώτατη δικαιοσύνη, η οποία είναι εξαρτημένη, και υπάρχουν δεκάδες αντιπρόεδροι οι οποίοι περιμένουν από τη κυβέρνηση να διοριστούν σε ανώτερα κλιμάκια. Αυτή η διάκριση των εξουσιών είναι θεμελιώδης από το Μοντεσκέ. Είναι το ζήτημα θεμελιώδη. Όμως εγώ είμαι απεσιόδοξος ότι η διάκριση των εξουσιών θα θεσμοθετηθεί με τη νέα συνταγματική αναθεώρηση και θα εφαρμοστεί. Φοβάμαι ότι αν δεν αλλάξουν από τα κάτω, από την γειτονιά, από την κοινότητα, από το Δήμο, από την περιφέρεια, αν δεν αλλάξει η νοοτροπία, αν δεν αλλάξει η κουλτούρα, αν δεν αλλάξει το αίτημα των πολιτών για διαφάνεια, δικαιοσύνη, κυρώσεις και αξιοκρατία, αν δεν ξεκινήσουμε από τα κάτω αυτό το θέμα, ό,τι και να γίνει συνταγματικά θα μείνει στο γράμμα του νόμου. Γιατί αυτό που λείπει στη χώρα μας είναι ο νόμος που θα εφαρμόζει τους νόμους. Και εκεί απάνω νομίζω ότι πρέπει να γίνει ο αγώνας. Δηλαδή να πάρουμε μαθήματα από το τι έχει γίνει μέχρι τώρα και με τις μεταρρυθμίσεις και τον εξυγχρονισμό που έμεινε εν πολύ στα λόγια. Υπάρχουν και πράγματα που έγιναν. Δεν πρέπει να τα μηδενίζουμε όλα. Όμως το βασικό αίτημα για ουσιαστική δημοκρατία είναι ζωντανό. Είναι το αίτημα το οποίο δεν μπορεί μόνο από τα πάνω να θεσμοθετηθεί. Πρέπει και από τα κάτω, από την κοινωνία των πολιτών που λέμε, από τις ακιδεμόνευτες οργανώσεις των πολιτών, από τη γειτονιά, από το Δήμο, από την κοινότητα, από την περιφέρεια, και όχι μόνο από το κράτος των Αθηνών, να μπολιαστεί όλο το σύστημα και να υπάρξει καθολικό αίτημα. Και πραγματικά νομίζω ότι έχουμε κάποιες τέτοιες ας πούμε προοπτικές, αν και δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, γιατί το σύστημα είναι πάρα πολύ ισχυρό. Ελέγχοντας τα μίδια, με τους δημόσιους διανοούμενους, με τους παπαγάλους της εξουσίας, την οποία κάνουν όχι ανιδιοτελώς. Γι' αυτό η ισχύς εν τη ενώση. Εκεί απάνω νομίζω, και ειδικά με τους νέους ανθρώπους. Οι νέοι άνθρωποι πρέπει να νιώθουν αισιόδοξοι ότι υπάρχει προοπτική να αλλάξουν τα πράγματα. Και γι' αυτό και πιστεύω η νεολαία στο εξωτερικό και η νεολαία εδώ, που πραγματικά φανταστείτε, εγώ έχω να κάνω με παιδιά που έρχονται στο τμήμα κοινωνιολογίας ως αποτυχημένοι, που δεν μπορούν να σπουδάσουν πιο επαγγελματικά προσοδοφόρα επαγγέλματα. Εκεί απάνω πρέπει να γίνει δουλειά. Η νεολαία σαν παράγοντας και κατάλυση της κατάστασης που αδικεί την κοινωνία μας και αδικεί και τις προοπτικές μας. Λέγοντας για αντίβαρα,
θεωρείτε ότι στην Ελλάδα υπήρξε μια στρέβλωση της ανάγκης για αντίβαρα, την οποία πλέον αντί να την εξυπηρετούν οι θεσμοί, όπως είπατε για την Αμερική και για άλλες πιο προηγμένες πολιτικά κοινωνίες, την εξυπηρέτησε ουσιαστικά ο ίδιος ο δικομματισμός, χτίζοντας και θρέφοντας τους συνδικαλιστές του, τους δημοσιογράφους του και όλα αυτά στα οποία αναφερθήκατε. Οπότε πλέον, εφόσον έχει πληγεί αυτός ο δικομματισμός μετά την κρίση, ουσιαστικά δεν μιλάμε για μια νέα εποχή στην οποία ο ένας πόλος του δικομματισμού διατηρεί όλη αυτή τη δομή του και όλη αυτή την ισχύ που έχει, ενώ ο άλλος πια ανήμπορος να τον ελέγξει, ουσιαστικά έχει καταρρύψει αυτό το άτυπο και στρεβλό αντίβαρο που μέχρι και την κρίση είχαμε. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Και χαίρομαι που το αντιλαμβάνεστε όλο αυτό το σύνθετο σύστημα, το οποίο δεν είναι απλώς μόνο μια κυβερνητική ομάδα. Είναι ένα ολόκληρο σύστημα με διαπλοκή στην οικονομία, με διαπλοκή στην εκκλησία, με διαπλοκή στην εκπαίδευση. Είναι ένα λερναίο σύστημα, το οποίο πραγματικά είναι πάρα πολύ ισχυρό και έχει τη δυνατότητα να παραπληροφορεί, παίζει, να στρέφει την προσοχή του κόσμου σε θέματα που την αφορούν και να προπαγανδίζει τις επιτυχίες της και να αποκρύπτει τα μεγάλα προβλήματά της. Εκεί απάνω τώρα είναι το θέμα των ανεξάρτητων διανομένων ανθρώπων σαν και εσάς, με τη δυνατότητα που δίνουν τα νέα μίντια, του ενός νέου διαλόγου που θα βάζει τα πράγματα χωρίς τοξικότητα, χωρίς ακρότητες, γιατί έτσι χάνουμε το δίκιο μας. Εάν δηλαδή ας πούμε μιλάμε με ακραίο λόγο, μιλάμε για ακραίες λύσεις, απογοητεύουν περισσότερο τους ανθρώπους που ξέρουν και βιώνουν καθημερινά ότι βιώνουν μια πολιτεία η οποία έχει ένα πανίσχυρο σύστημα ηγεμονίας και χειραγώγησης. Είναι πάρα πολύ δύσκολο παράδειγμα να αλλάξουν, να έχουμε πολυφωνία, να έχουμε αξιοκρατία, να έχουμε διαφάνεια, να έχουμε δικαιοσύνη. Όλα αυτά είναι ζητούμενα στην καθημερινότητα. Δηλαδή χρειάζεται αγώνας καθημερινός. Και αυτό δεν είναι θέμα κορυφής. Δεν πρέπει να περιμένουμε ένα νέο σωτήρα, ένα νέο κόμμα να μας τα λύσει όλα τα προβλήματα. Όλα τα θέματα που συζητάμε και που τα βιώνουμε πρέπει να γίνονται από τα κάτω προς τα πάνω. Έτσι πιστεύω. Και από τα έξω προς τα μέσα, με βάση τη διασπορά, η οποία ζει σε περισσότερο ευνομούμενες πολιτείες, και οι Έλληνες δεν έχουν DNA φαύλο. Οι Έλληνες στη διασπορά είναι νομοταγείς, είναι ευπηθείς, είναι νοικοκύριδες και φιλοπρόοδοι. Πιστεύω λοιπόν ότι υπάρχουν τρόπος, αρκεί να μην παραπαθούμε στα νομικά αντίβαρα. Δηλαδή ότι θα κάνουμε ένα νέο σύνταγμα, θα κάνουμε μια νέα νομοθεσία και εντάξει, συνεχίζουμε τα ίδια. Μια βουλή η οποία θα είναι εργοστάσιο νομοθετημάτων, μια εκτελεστική εξουσία που θα τα ελέγχει όλα, με ένα πρωθυπουργικό γραφείο που πραγματικά θα είναι η κορυφή ενός μηχανισμού ελέγχου, και μια παθητική δικαιοσύνη. Αυτά πρέπει να αλλάξουν. Είναι ζητούμενα, είναι όριμο πια να περάσουμε στο μετά της μεταπολίτευσης, σε μια νέα εποχή όπου θα οριμάσει η δημοκρατία μας με βάση τα παθήματα που έχουμε βιώσει όλα αυτά τα χρόνια. Και το πάθημα το μεγάλο της χρεοκοπίας. Γιατί οδηγηθήκαμε στην χρεοκοπία? Έχετε ακούσει εσείς συζήτηση από τα κόμματα εξουσίας, τα οποία αποδίδουν όλη την ευθύνη στον Τσίπρα και στο ΣΥΡΙΖΑ, που διαχειρίστηκαν όπως διαχειρίστηκαν κατά τη γνώμη μου λανθασμένα το τρίτο μνημόνιο? Ποιος μας οδήγησε στο πρώτο μνημόνιο? Ποιος μας οδήγησε σε χρεοκοπία? Πού είναι οι κυρώσεις? Πού είναι η τιμωρία για τους φαύλους? Πόσοι έχουν τιμωρηθεί που κατέφαγαν και καταλήστασαν τα ταμεία? Πού είναι τα χρέη των κομμάτων εξουσίας? Πού είναι η καταλήστευση των δημόσιων πόρων, της περιουσίας, των τραπεζών, του δημόσιου πλούτου? Είναι φοβερό αυτό που έχει γίνει στη μεταπολιτευτική Ελλάδα. Αλλά δυστυχώς το σύστημα είναι πανίσχυρο. Δεν πρέπει να μας απογοητεύει όμως. Γι' αυτό πρέπει και τα νέα παιδιά, δεν το λέω για το δικό μου το βιβλίο, να ψάξουν να βρούνε τα στοιχεία, να βρούνε τα τεκμήρια αυτής της αποτυχίας της μεταπολίτευσης. Διότι θεσμικά πήγαμε καλά, αλλά οικονομικά δεν πήγαμε καθόλου καλά, και θα έλεγα από την άποψη της ουσιαστικής δημοκρατίας αποτύχαμε.
Επομένως και στο ήδη υπάρχον πολιτικό σύστημα και κόμματα που υπάρχουν ήδη δεν βλέπετε καμία αλλαγή. Αυτό που είπατε ότι από κάτω και από την παιδεία ίσως και από αυτό που ζούμε στην καθημερινότητά μας μπορεί να έρθει μια τέτοιου είδους αλλαγή. Δηλαδή δεν βλέπετε κάποιον δούριο ύπο που θα μπορούσε να κάνει ένα μπαμ και να αλλάξει όλα αυτά τα πράγματα. Πρέπει δηλαδή να γίνουν πρώτα από την πολιτεία και από τον κόσμο όλα αυτά. Κοινωνιολογικά. Ναι. Ναι, Να κοινωνιολογικά. πω ότι υπήρχε, θυμάμαι στη δεκαετία του Σιμίτη, τότε στην περίοδο του Σιμίτη, που το ιδεολόγημα του εξυγχρονισμού ήταν πολύ δυνατό. Και μάλιστα του εξευρωπαϊσμού. Εξυγχρονισμός από τα έξω με βάση τον εξευρωπαϊσμό από την πίεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και γιατί απέτυχε αυτό? Γιατί όπου μας συμφέρει για να πάρουμε επιχορηγήσεις, προγράμματα και πόρους από την Ευρωπαϊκή Ένωση είμαστε πρόθυμοι να συμμορφωθούμε, και πού σκαλώνει το θέμα του εξυγχρονισμού και του εξευρωπαϊσμού? Είναι σε αυτά τα θέματα που λέγαμε πριν. Δηλαδή ο Σιμίτης δεν τόλμησε και απέτυχε στον εξυγχρονισμό του κράτους, διότι προσέχωσε στο βαθύ Πασόκ. Στο βαθύ κράτος, το κομματικό κράτος του Πασόκ, το οποίο είχε εδραιωθεί και το οποίο είχε βολευτεί και στο Υπουργείο Άμυνας με τα εξοπλιστικά και στα ρουσφέτια και σε όλα αυτά. Αυτό το λέω γιατί και τώρα πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και να πάρουμε μαθήματα από το τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Έτσι, έχουν γίνει πολύ μεγάλες μεταρρυθμίσεις, παράδειγμα με το ΑΣΕΠ, με το συνήγορο του πολίτη, με το τάξις, έστω και με το γκολφ και όλα αυτά. Τι γίνεται όμως? Το πρόβλημα της δημοκρατικής λειτουργίας, της δημοκρατικής οργάνωσης και λειτουργίας και συμμετοχής των πολιτών είναι ζητούμενο. Ο διαχωρισμός των εξουσιών είναι ζητούμενο. Είδατε ότι η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία έβαλε το θέμα του ΟΠΕΚΕΠΕ. Δηλαδή δεν θα υπήρχε πρόβλημα και σήμερα στη Θεσσαλονίκη θα είχαμε γιορτές και πανηγύρια για τη μεγάλη επιτυχία χωρίς να γινόταν λόγο για το ΟΠΕΚΕΠΕ. Το ΟΠΕΚΕΠΕ που ξεγύμνωσε την πραγματικότητα στην επαρχία και λυπάμαι να το πω και στην Κρήτη, το έθεσε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Δηλαδή πρέπει να περιμένουμε τους ξένους, τους Ευρωπαίους να μας βάλουν τάξη? Αν είναι δυνατόν? Αυτό δείχνει ότι τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά και ότι ένα μέρος της κοινωνίας μας έχει βολευτεί στο ρουσφέτη και στον παράνομο πλουτισμό. Κύριε Σαματά, επειδή εμείς σας μιλάμε από τη Λάρισα και εσείς μας μιλάτε Το από Ρέθυμνο. την Κρήτη, ναι, από το Ρέθυμνο, αναφέρετε πολλές φορές στην επαρχία. Θεωρείτε ότι ο παλαιοκομματισμός είναι πιο έντονος στην επαρχία από ότι στα δύο μεγάλα αστικά κέντρα? Σίγουρα η παράδοση στις τοπικές κοινωνίες είναι κρατεά και βλέπουμε πώς αναπαράγονται τα πολιτικά πρόσωπα, οι βουλευτές, τα τζάκια. Εδώ στην Κρήτη δεν είναι ανάγκη να πω ονόματα, αναπαράγονται τα τζάκια. Έτσι. Και εδώ στο Ρέθυμνο έχουμε μεγάλη παράδοση πολιτικού τζακιού. Και εμείς έχουμε τζάκι εδώ στη Λάρισα. Ναι. Τώρα επιδιώκει να βάλει και πρωτομή στο δημοτικό κήπο του Μακαρίτη, του Γιάννη του Κεφαλογιάννη. Θέλουν να του κάνουν και πρωτομή. Δικαίως για κάποιους, αδίκως για άλλους. Θέλω να πω, τα πολιτικά τζάκια στην επαρχία έχουν ακόμα δύναμη και τι βλέπουμε? Αν δείτε τα ονόματα στη Βουλή, αν δείτε υπουργούς και βουλευτές, βλέπουμε μια οικογενειοκρατία, βλέπουμε μια αναπαραγωγή των επιγόνων. Τα ονόματα και τα επίθετα πρώτου βαθμού και δεύτερου βαθμού είναι σε μεγάλο βαθμό η οικογενειοκρατία και ο νεποτισμός. Έτσι δεν είναι? Στην επαρχία λοιπόν, επειδή και ο κόσμος έχει μάθει να εξυπηρετείται, επειδή δεν υπάρχει κράτος πρόνοιας, επειδή για να πάω το παιδί μου στον παιδικό σταθμό, για να πάρω κάποια βοήθεια από το Δήμο, για να κάνω το στοιχειώδες που θα έπρεπε να είναι αντικειμενικό, πρέπει να πάω στο Δήμο, πρέπει να έχω δικό μου δόντι ας πούμε στην κοινότητα, στην περιφέρεια κλπ. Ανθεί το πελατειακό σύστημα στην επαρχία με βάση την παράδοση αυτή του πάτρονα και του πελάτη. Έτσι. Το θέμα τώρα είναι πώς θα απελευθερωθούμε από αυτά και πώς θα έχουμε πραγματικά τοπική αυτοδιοίκηση με τοπικούς πόρους, με αυτοδιοίκηση με βάση την παράδοση του ελληνικού κοινοτισμού, που έχει αυτοδιοικούμενες κοινότητες με άμεση δημοκρατία. Πολύ δύσκολο αυτό, αλλά με τις νέες τεχνολογίες όλοι μπορούμε να συμμετέχουμε σε ένα ευρύτερο δημοτικό συμβούλιο, να έχουμε πραγματικά ουσιαστικό διάλογο. Τα προβλήματα είναι τεράστια, τα οικολογικά προβλήματα. Το χάδι των πόλεων στην Ελλάδα, το οικολογικό πρόβλημα είναι τεράστιο.
Και η κλιματική αλλαγή βλέπετε ότι κινδυνεύουν, η Κρήτη που είναι θα έλεγα ένας παράδεισος κινδυνεύει από την ερημοποίηση και τα προβλήματα τα μεγάλα. Αυτά όλα θα λυθούν με τη συμμετοχή, την ενεργή συμμετοχή των ανιδιοτελών πολιτών που βάζουν πρώτα το δημόσιο συμφέρον και τίποτα άλλο. Κύριε Σαματά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που σας ακούσαμε. Ευχαριστούμε πάρα Εγώ πολύ. να ευχαριστήσω. Εγώ να ευχαριστήσω, παιδιά. Λυπάμαι, μου έχουν δώσει, χωρίς να με ρωτήσουν, το επίθετο Σαματά και το έλεγα και στους φοιτητές μου. Τους έλεγα, κοιτάξτε, με λένε Σαματά και κάνω Σαματά, αλλά ένα Σαματά ο οποίος δεν είναι για τη φασαρία, δεν είναι για το θόρυβο, αλλά για την ενεργοποίηση, για την ευαισθητοποίηση, για την ενσυναίσθηση. Δεν είναι δυνατόν να είμαστε απαθείς. Δεν είναι δυνατόν να είμαστε χαζοχαρούμενοι και να απολαμβάνουμε τα όποια καλούδια. Γύρω μας υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και εμείς που έχουμε σπουδάσει, που ασχολούμαστε με αυτά, έχουμε ευθύνη και σαν απλοί πολίτες έχουμε ευθύνη, όχι απλώς να ψηφίζουμε, αλλά να συμμετέχουμε ενεργά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας συγχαίρω για την δουλειά που κάνετε και πραγματικά χαίρομαι να έχω επικοινωνία με νέους ανθρώπους που αυτή είναι η ελπίδα μας. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.